Το θέμα μας σήμερα είναι κάτι που σίγουρα μας απασχολεί όλους, γιατί μέσα στην πορεία της πνευματικής μας ζωής έρχεται πολλές φορές η αποθάρρυνση. Και αυτό θα είναι σήμερα το θέμα, η αποθάρρυνση και η αντιμετώπιση της. Και δεν πρέπει, καθώς αναλύουμε αυτό το θέμα, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο άρχοντας της αποθάρρυνσης είναι ο διάβολος. Και πάντοτε αυτός προσπαθεί να μας αποθαρρύνει στην πορεία προς τον ουρανό. Θα δούμε καταρχήν μέσα από το Λόγο του Θεού ποιες είναι οι αιτίες της αποθάρρυνσης. Σας διαβάζω από τους αριθμούς 21 κεφάλαιο, εδάφια 4 και 5. «Και σηκώθηκαν από το βουνό Ορ, διαμέσου του δρόμου της ερυθράς θάλασσας, για να περιέλθουν τη γη του Εδόμ. Και ο λαός λιγοψύχησε στο δρόμο. Και ο λαός μίλησε ενάντια στο Θεό και ενάντια στον Μωυσή, λέγοντας, γιατί μας ανέβασες από την Αίγυπτο, για να πεθάνουμε στην έρημο? Επειδή ψωμί δεν υπάρχει και νερό δεν υπάρχει, και η ψυχή μας αηδίασε τούτο το ελαφρό ψωμί». Η αποθάρρυνση λόγω των δυσκολιών μέσα στην πνευματική μας πορεία, η οποία, ξέρετε, πολλές φορές μοιάζει με την πορεία του λαού Ισραήλ από την Αίγυπτο προς τη γη της επαγγελίας. Αυτοί οι άνθρωποι, θυμάστε πολύ καλά, ήταν ένας λαός που βρισκόταν κάτω από πίεση εκεί στην Αίγυπτο, γιατί τους χρησιμοποιούσαν ως δούλους σε βαριά εργασία, κουραστική εργασία. Επίσης τους υποχρέωναν να σκοτώνουν τα παιδιά τους τα αρσενικά, πολύ δύσκολες συνθήκες ζωής. Όταν βγήκανε όμως από εκεί και άρχισαν να περπατάνε μέσα στην έρημο, τι συνέβηκε? Αισθάθηκαν πολύ δύσκολα, γιατί εκεί δίπλα στην Αίγυπτο που ήταν δίπλα τους, σαν το μεγάλο ποτάμιο Νείλος, πίνανε άφθονο νερό όποτε θέλανε. Μπορούσαν και να λουστούνε. Είχαν όλα τα λαχανικά που μπορούσαν να παραχθούν δίπλα στον ποταμό. Είχαν διάφορες διευκολύνσεις που δεν τις έχεις μέσα στην έρημο. Ξέρετε, και μοιάζει αυτό με τη δική μας τη ζωή, την πνευματική. Βγαίνουμε από την ζωή της αμαρτίας, αλλά καθώς μπαίνουμε στην πνευματική ζωή παρατηρούμε δυσκολίες, και πολλές φορές μεγάλες δυσκολίες, σαν να βγήκες από μία δουλεία και να μπήκες σε ένα άλλο τύπο δουλείας, γιατί πραγματικά μπαίνεις σε ένα άλλο τύπο δουλείας και γίνεσαι δούλος του Θεού. Αυτός όμως ο τύπος δουλείας είναι απελευθερωτικός για την ψυχή και το πνεύμα του ανθρώπου. Αυτό όμως, ξέρετε, δεν μπορούμε πάντοτε να το καταλάβουμε. Δεν μπορούμε να το συνειδητοποιήσουμε. Θα πρέπει, ξέρετε, οι λέξεις να οριστούν όπως τις ορίζει ο Λόγος του Θεού. Ο Λόγος του Θεού λέει ότι το να είσαι δούλος του Θεού σημαίνει ελευθερία στην πραγματικότητα. Αλλά όταν το δεις από μια ανθρώπινη πλευρά, το να πρέπει να ζεις μια άγια ζωή, και αυτό θα σου φανεί σαν ένα είδος δουλείας. Αν και ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος, ο άνθρωπος όπως τον έφτιαξε ο Θεός πάνω στον Παράδεισο, ήταν φτιαγμένος για αυτόν τον τρόπο ζωής, στο να ζει δηλαδή για το Θεό και να δοξάζει το Θεό. Αλλά παρατηρούμε μέσα στην πορεία ότι μπορεί να λιγοψυχήσει κάποιος από τις δυσκολίες που έχει η πνευματική ζωή. Γιατί δεν μας είπε πουθενά ο Θεός ότι στην πνευματική ζωή τα πράγματα είναι εύκολα. Είναι πολλές φορές σαν μία έρημος με πάρα πολλά προβλήματα. Δεν ήταν καθόλου εύκολη η ζωή των Ισραηλιτών στην έρημο. Λίγο το νερό, τροφή είχαν μόνο το μάνα, αλλά το μάνα κάθε μέρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, όπως και εμείς, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εκκλησία, μελέτη του Λόγου του Θεού, θα πει κάποιος τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια, κουραστικά πράγματα, να κάνει συνέχεια τα ίδια πράγματα.
Αλλά ξέρετε, δεν είχαν υπολογίσει ότι αυτή η τροφή τους την έδινε τζάμπα ο Θεός. Δεν έπρεπε να κουραστούν, ούτε να οργώσουν, ούτε να καλλιεργήσουν, ούτε να κυνηγήσουν. Πρώτον, ήταν τζάμπα. Αυτό το μάνα που το είχαν αηδιάσει, ήταν τζάμπα τελείως. Χωρίς κούραση, χωρίς ταλαιπωρία. Και δεύτερον, ήταν πάρα πολύ καλό για την υγεία τους. Γιατί προφανώς ο Θεός τους έδινε ό,τι καλύτερη τροφή για την υγεία τους. Γι' αυτό και δεν αρρωσταίνανε μέσα στην έρημο. Δεν μπορούσαν να υπολογίσουν τι κερδίσανε και τι χάσανε και να το βάλουν σε ένα μπαλάντζο. Πόσο περισσότερο εμείς που γνωρίζουμε ότι έχουμε κερδίσει αιώνια ζωή. Τι μπορείς να την αλλάξεις την αιώνια ζωή. Όσο δύσκολα και αν είναι τα πράγματα και όσο κουραστικά και αν είναι εδώ στη γη, με τι μπορείς να ανταλλάξεις την αιώνια ζωή. Με ποιες χαρές που δίνει ο κόσμος μπορείς να την ανταλλάξεις. Δεν μπορείς. Το ένα είναι πεπερασμένο, το άλλο είναι αιώνιο. Αλλά μπορεί, ξέρετε, μέσα στην πορεία έρχονται αυτές οι δυσκολίες, έρχονται αυτά τα προβλήματα και μπορεί να λιγοψυχήσουμε. Μία λοιπόν αιτία αποθάρρυνσης, οι δυσκολίες στην πορεία της χριστιανικής ζωής. Μία δεύτερη δυσκολία είναι η δυσκολία της υπηρεσίας του Θεού. Νεεμίας 4 κεφάλαιο 10 εδάφιο λέει: «Και ο Ιούδας είπε, η δύναμη των εργατών ατώνησε και το χώμα είναι πολύ και εμείς δεν μπορούμε να οικοδομήσουμε το τείχος. Ξεπεράσαμε τις αντοχές μας να χτίζουμε τείχος γύρω από την πόλη. Δεν έχουμε άλλο δύναμη. Δεν μπορούμε άλλο αυτό το πράγμα να το κάνουμε». Παρότι ο Θεός τους είχε πει να το κάνουν αυτό. Αλλά βλέπετε οι δυσκολίες της υπηρεσίας στη ζωή. Υπάρχουν πολλοί χριστιανοί που κάποια στιγμή φτάσανε σε μια κατάσταση και είπαν δεν μπορώ άλλο. Δεν αντέχω άλλο. Προς το παρόν βλέπουμε τις αιτίες της αποθάρρυνσης. Θα δούμε και πώς αντιμετωπίζονται αυτά. Μία τρίτη αιτία είναι όταν βλέπεις ότι οι ασεβείς ευημερούνε ενώ εσύ περνάς δυσχέρειες. Ψαλμός 73, εδάφια 2 και 3. Λέει ο Ασάφ, εμένα όμως τα πόδια μου σχεδόν κλονίστηκαν. Παρολίγο τα βήματά μου γλίστρησαν. Επειδή ζήλεψα τους μωρούς βλέποντας την ευτυχία των ασεβών. Καλύτερα λέει να ήμουν ένας μωρός, ένας ανόητος, να μην έχω γνώση, να μην καταλαβαίνω, παρά να βλέπω τους ασεβείς να περνάνε καλά και εγώ που είμαι ευσεβής να περνάω δυσκολίες και ταλαιπωρίες. Και πολλοί από εμάς αδελφοί περνάνε μέσα σε αυτή τη ζωή δυσκολίες και ταλαιπωρίες. Και βλέπουμε άλλους ανθρώπους ασεβείς περνάνε πάρα πολύ καλά. Και τους βλέπουμε να χαίρονται, να γελάνε, να... Πρέπει να ξέρετε όμως ότι όλα αυτά που βλέπουμε πολλές φορές είναι απλά μια εικονική πραγματικότητα. Θα πούμε περισσότερα παρακάτω, τώρα μιλάμε για τις αιτίες της αποθάρρυνσης. Μια τέταρτη αιτία είναι η αναβολή της πραγματοποίησης κάποιας θεμιτής επιθυμίας. Τις παροιμίες, 13ο κεφάλαιο, 12 εδάφιο λέει «Η ελπίδα που αναβάλλεται ατονεί την καρδιά, ενώ όταν έρχεται το ποθούμενο είναι δέντρο ζωής». Πολλά πράγματα που τα επιθυμούμε και είναι πολύ καλά πράγματα. Ξέρω, κάποιοι επιθυμούν να δουν τα παιδιά τους στο Χριστό για παράδειγμα. Είναι πολύ σωστό και επιθυμητό αυτό και το θέλει και ο Θεός. Αλλά προσεύχονται και 1 και 2 και 3 και 4 και 24 χρόνια και δεν το βλέπουν αυτό το πράγμα. Και είναι αυτό μια αιτία αποθάρρυνσης και για πολλά άλλα πράγματα. Έχω δει ανθρώπους οι οποίοι προσεύχονται χρόνια να θεραπευθούν από μια ασθένεια, δεν θεραπεύονται. Είναι λοιπόν και αυτό μια αιτία αποθάρρυνσης. Και θέλω να δούμε τώρα μέσα από το Λόγο του Θεού παραδείγματα αποθάρρυνσης των πιστών ανθρώπων. Και πώς αντιμετωπίστηκε αυτό με τη βοήθεια του Θεού. Γιατί ξέρετε, έρχεται η αποθάρρυνση μέσα στη ζωή μας
και θα έρθει αποθάρρυνση με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, αλλά ο Θεός μας υποστηρίζει όταν περνάμε από ένα τέτοιο πρόβλημα. Και έχει πολλούς τρόπους να μας υποστηρίξει ο Θεός και θα δούμε ποιοι είναι αυτοί οι τρόποι. Να δούμε τον Μωυσή, αριθμοί, 11 κεφάλαιο, εδάφια 14 και 15. Μιλάει στο Θεό και λέει: δεν μπορώ εγώ μόνος μου να βαστάξω ολόκληρο αυτό το λαό, επειδή αυτό είναι πολύ βαρύ για μένα. Και αν έτσι μου κάνεις, θανάτωσέ με αμέσως παρακαλώ, αν βρήκα χάρη μπροστά σου, για να μην βλέπω τη δυστυχία μου. Σκεφτείτε πού είχε φτάσει ο άνθρωπος του Θεού. Δεν αντέχω άλλο εγώ να βαστάζω όλον αυτό το λαό. Τι είμαι εγώ εν πάση περιπτώσει. Καλύτερα, λέει στο Θεό, να με θανατώσεις τώρα, του λέει, αμέσως, εάν βρήκα χάρη μάλιστα μπροστά σου, δεν αντέχω άλλο αυτή τη δυστυχία που περνάω. Άλλο, ξέρετε, είναι να το διαβάζεις και άλλο είναι να το ζεις αυτό το πράγμα. Λένε ότι ο λαός Ισραήλ μαζί με γυναίκες και παιδιά ήταν περίπου 2 με 3 εκατομμύρια. Και έπρεπε αυτός να κρίνει το λαό και έπρεπε αυτός να δίνει οδηγίες για το κάθε τι. Αυτός θα έπρεπε πρωί μεσημέρι βράδυ να μην κάνει τίποτα άλλο. Να είναι εκεί πέρα και να ακούει προβλήματα και να ακούει δυσχέρειες και να ακούει, όπως πολλές φορές ήταν εναντίον του, όλοι εναντίον του ήταν σε κάποιες φάσεις. Τι ζωή είναι αυτή? Είπε στο Θεό, πάρτε μου αυτή τη ζωή να ησυχάσω. Να δούμε τι συνέβηκε. Πάμε στους αριθμούς να δούμε τα δύο επόμενα εδάφια. 11 είμαστε κεφάλαιο, τώρα πάμε στα εδάφια 16 και 17. Και ο Κύριος είπε στο Μωυσή: συγκέντρωσέ μου 70 άντρες από τους πρεσβυτέρους του Ισραήλ, που γνωρίζεις ότι είναι πρεσβύτεροι του λαού και άρχοντές τους, και να τους φέρεις στη σκηνή του μαρτυρίου όπου θα σταθούν μαζί σου. Και θα κατέβω και θα μιλήσω εκεί μαζί σου και θα πάρω από το πνεύμα που είναι πάνω σου και θα το βάλω επάνω τους και θα βαστάζουν μαζί σου το φορτίο του λαού, για να μην το βαστάζεις εσύ μόνος. Ο Θεός ανταποκρίνεται άμεσα σε ένα πρόβλημα που έχει φτάσει στα όρια του. Αυτό που του είπε ο Μωυσής ήταν απόλυτα λογικό και ο Θεός το ήξερε πριν ακόμη του το πει ο Μωυσής. Και ο Θεός είχε ετοιμάσει και έναν τρόπο να το λύσει. Μάλιστα 2 τρόπους, γιατί υπήρξε και συνέχεια. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι της λύσης. Του λέει: κοίταξε, θα σου δώσω άλλους 70 να βαστάζουν τα προβλήματά σου. Μου κάνει εντύπωση, λέει, θα πάρω από το πνεύμα που είναι πάνω σου, άρα αυτός είχε πνεύμα για 70 και παραπάνω. Θα πάρω από αυτό που έχεις εσύ το πολύ και θα δώσω και σε αυτούς. Και θα μοιραστείτε έτσι όλες αυτές τις ευθύνες που έχεις εσύ. Αν θυμάστε καλά, δεν έληξε εκεί το πράγμα, αλλά κατόπιν είχε έρθει και ο Ιωθώρ, ο πεθερός του, κατέπνευση που του έδωσε ο Θεός, και του είπε: τι κάνεις, του λέει τώρα, θα κάνεις και 10άρχους και 50άρχους και 1000άρχους, ώστε και αυτοί να βαστάζουν μέρος των προβλημάτων του λαού. Και έτσι απλώθηκε και λύθηκε αυτή η δυσχέρεια την οποία είχε ο Μωυσής με πολλούς τρόπους. Ποιο είναι το συμπέρασμα? Όταν φτάνουμε σε ένα όριο, και ο Θεός το ξέρει αυτό το όριο, δεν θα αφήσει ο Θεός τα πράγματα να εξελιχθούν ακόμη χειρότερα. Έχει τρόπους ο Θεός να δώσει λύση στο πρόβλημα, όσο υπέρογκο και να φαίνεται σε μας. Ιησούς του Ναβί. Ιησούς του Ναβί, 7 κεφάλαιο, 7 εδάφιο. Και ο Ιησούς είπε: «Α, Κυρίαρχε, Κύριε, γιατί διαπέρασες αυτόν το λαό διαμέσου του Ιορδάνη για να μας παραδώσεις στα χέρια των Αμοραίων, ώστε να μας αφανίσουν? Ήθε να ήμασταν ευχαριστημένοι καθώς καθόμασταν πέρα από τον Ιορδάνη». Μία μάχη είχε χάσει ουσιαστικά και του είχε φανεί φοβερό και τρομερό. Στάθηκε λοιπόν μπροστά στο Θεό και του είπε: τι είναι αυτό το πράγμα? Εμείς όλο νικάμε. Γιατί τώρα συμβαίνει αυτό το πράγμα?
Δηλαδή τι θα μας νικάνε τώρα οι εχθροί και θα μας αφανίσουνε? Εσύ μας είπες να διαβούμε τον ποταμό. Μάλιστα τον άνοιξες και θαυματουργικά. Δεν μας άφηνες εκεί πέρα. Θα είχαμε ένα όριο, δεν θα είχαμε προβλήματα. Δεν θα είχαμε μάχες. Πάμε πάλι στον Ιησού του Ναβί, παρακάτω, εδάφια, είμαστε 7ο κεφάλαιο, 10 και 11. Και ο Κύριος είπε στον Ιησού, σήκω, γιατί έπεσες έτσι επάνω στο πρόσωπό σου? Ο Ισραήλ αμάρτησε και μάλιστα παρέβηκαν τη διαθήκη μου που τους πρόσταξα και επιπλέον πήραν από το ανάθεμα και επιπλέον έκλεψαν και επιπλέον είπαν ψέματα και επιπλέον το έβαλαν στα σκεύη τους. Κάποιοι από το λαό είχαν κάνει αυτή την εγκληματική ενάντια στον Θεό πράξη. Τους είχε δώσει σαφείς οδηγίες, αλλά δεν ακολούθησαν τις οδηγίες που ο Θεός είχε δώσει και αυτό έφερε καταστροφή. Και εμείς, ξέρετε αδελφοί, όταν δεν τηρούμε τις οδηγίες και τις κατευθύνσεις του Θεού μέσα στη ζωή μας, είναι πολύ πιθανόν να περνάμε από δυσχέρεια που συμβαίνει ένεκα της ανυπακοής. Εν τούτοις, επειδή δεν μπορούμε να έχουμε γνώση για όλα τα πράγματα, γιατί είμαστε πεπερασμένες διάνοιες και μας απατάει πολλές φορές και η μνήμη μας που είναι πεπερασμένη και η οξυδερκιά μας που επίσης είναι πεπερασμένη, χρειαζόμαστε να μας πει ο Θεός τι συμβαίνει. Και εδώ πέρα ο Θεός του είπε ξεκάθαρα τι συμβαίνει. Και του έδειξε και τον τρόπο εκεί με κλήρωση που έριξε, έπιασε αυτόν που έφταιγε, πλήρωσε αυτός και μετά πάλι είχανε νίκες και θριάμβους. Έτσι και σε εμάς ο Θεός, αν κάπου υπάρχει κάποιο δικό μας λάθος, θα μας το δείξει ο Θεός. Πρέπει με ανάπαυση να του ζητήσουμε να μας φανερώσει αν είναι κάτι από μας, από δικό μας φταίξιμο. Με ησυχία να μας φανερώσει τι συμβαίνει και ο Θεός μπορεί να μας δείξει τι γίνεται ώστε να μπορέσουμε πάλι να προχωρήσουμε και να φύγει η αποθάρρυνση. Πρώτο βιβλίο του Σαμουήλ, πρώτο κεφάλαιο, εδάφια 15 και 16. Και η Άννα αποκρίθηκε και είπε, «Όχι, Κύριέ μου, εγώ είμαι γυναίκα καταθλιμμένη στην ψυχή. Ούτε κρασί ούτε σίκερα δεν ήπια, αλλά ξέχυσα την ψυχή μου μπροστά στον Κύριο. Μην πάρεις τη δούλη σου για χρία γυναίκα, επειδή από το πλήθος του πόνου μου και της θλίψης μου μίλησα μέχρι τώρα». Τι θυμάστε όλη αυτή την ευσεβή γυναίκα, την Άννα, και όλη την ιστορία την ξέρετε, αλλά λέει η ίδια, από το πλήθος του πόνου και της θλίψης μου μίλησα. Ας μείνουμε σε αυτό το κομμάτι. Είχε μεγάλο πόνο και μεγάλη θλίψη. Δεν ήταν μια αχρία γυναίκα, αντιθέτως ήταν μια πολύ ευσεβής γυναίκα. Αλλά βλέπετε ότι και οι ευσεβείς άνθρωποι περνάνε από μεγάλο πόνο και από μεγάλη θλίψη. Έτσι μας λέει ο Λόγος του Θεού. Δεν έχει σημασία η ευσεβιά σου. Ο πόνος και η θλίψη είναι μερίδα όλων των ανθρώπων. Και των ασεβών και των ευσεβών. Γι' αυτό μας λέει, όπως λέει, τα αετόπουλα είναι γεννημένα για να πετάνε ψηλά στον ουρανό και οι των ανθρώπων είναι γεννημένοι για τη θλίψη. Δηλαδή, με λίγα λόγια, έχουν μέσα τους οι γη των ανθρώπων όλες εκείνες τις αναγκαίες προδιαγραφές να αντιμετωπίσουν τη θλίψη. Όπως και τα αετόπουλα είναι φτιαγμένα από το Θεό με τέτοιο τρόπο που να νικάνε τη δύναμη της βαρύτητας. Ο Θεός τους έχει φτιάξει με αυτή τη δυνατότητα. Αλλά τι σωστό έκανε αυτή η γυναίκα? Ξέχυσα την ψυχή μου μπροστά στον Κύριο. Αυτό είναι ένα κλειδί για τη λύση πολλών από τα προβλήματά μας, αδελφοί. Ξέχυσα την ψυχή μου μπροστά στον Κύριο. Και πάμε λιγάκι παρακάτω στα δύο επόμενα εδάφια. Είμαστε πάντοτε πρώτο βιβλίο του Σαμουήλ, πρώτο κεφάλαιο, εδάφια 17 και 18. Τότε ο Ηλία αποκρίθηκε και είπε, πήγαινε σε ειρήνη και ο Θεός του Ισραήλ ας σου δώσει το αίτημά σου που του το ζήτησες. Και εκείνη είπε, ήθε η δούλη σου να βρει χάρη στα μάτια σου. Τότε η γυναίκα έφυγε στο δρόμο της και έφαγε
και το πρόσωπό της δεν ήταν πλέον σκυθροπό. Της έδωσε το Πνεύμα του Θεού μία μέσα της ενθάρρυνση ότι ξέρεις, άκουσε την προσευχή σου ο Θεός. Και από εκεί και ύστερα ούτε ήταν σκυθροπή, αλλά πήγε πάλι και έφαγε και κοιμήθηκε με τον άντρα της και γέννησε το παιδάκι που τόσο πολύ το είχε ανάγκη και το ζητούσε από το Θεό. Το οποίο είχε πει στο Θεό ότι θα το χαρίσει πίσω και έτσι έκανε. Όταν απογαλάκτησε το παιδί, Σαμουήλ πίσω στο Θεό. Μου το έδωσε, σου το δίνω. Και καθώς το έδωσε πίσω στο Θεό, πάρε άλλα 5 της λέει τώρα ο Θεός, να έχεις, γιατί εγώ τιμώ αυτούς που επίσης με τιμούνε. Ο Ηλίας, πρώτο βιβλίο Βασιλέων 19 κεφάλαιο εδάφιο 4. Και αυτός πήγε στην έρημο μιας ημέρας δρόμο και ήρθε και κάθισε κάτω από μία άρκεφθο και επιθύμησε μέσα του να πεθάνει και είπε «Αρκεί τώρα, Κύριε, πάρε την ψυχή μου, επειδή δεν είμαι καλύτερος από τους πατέρες μου». «Ως εδώ», του είπε του Θεού, «τώρα θέλω να πεθάνω». Πέρασε από ένα καταθλιπτικό επεισόδιο όπου προτιμούσε να πεθάνει παρά να μείνει ζωντανός. Είναι ένα από τα χειρότερα πράγματα που μπορεί να συμβεί σε έναν άνθρωπο. Να αισθάνεται τόσο χάλια που να θέλει να πεθάνει. Και αυτό συνέβηκε μετά από εκείνη την τεράστια νίκη που είχε, την πνευματική. Κατάφερε να εξοντώσει όλους εκείνους τους ιερείς του Βαάλ. Κατάφερε να κάνει θαυμαστά πράγματα, κατέβηκε από τον ουρανό φωτιά σε εκείνο το θυσιαστήριο που έφτιαξε. Λάμε, έκανε μια μεταρρύθμιση θρησκευτική στο λαό Ισραήλ. Και μετά από όλα αυτά τα θαύματα που έχεις δει και όλες τις ενέργειες του Θεού, πώς φτάνεις σε μια τέτοια κατάσταση? Να λες ότι τώρα προτιμώ να πεθάνω. Επειδή σου είπε η Ιεζάβελ ότι τώρα θα σε κυνηγήσει να σε εξοντώσει. Τα έβαλες με 800 ανθρώπους και φοβήθηκες μια γυναίκα. Που έχει βέβαια δύναμη αυτή η γυναίκα. Αλλά βλέπετε, έτσι είναι η ψυχή του ανθρώπου. Είμαστε αδύναμοι. Οι ψυχές μας είναι αδύναμες ψυχές. Και μπορεί και μετά από μία περίοδο πνευματικής ανάτασης και θριάμβου να έχεις απότομα μία περίοδο μεγάλης αποθάρρυνσης πνευματικής. Τι μπορεί να γίνει? Προχωράμε λοιπόν παρακάτω, είμαστε πάντοτε Βασιλέων, πρώτο βιβλίο Βασιλέων, 19 κεφάλαιο, στα επόμενα 4 εδάφια, 5 μέχρι 8. Και αφού πλάγιασε, αποκοιμήθηκε κάτω από μία άρκεφθο και ξάφνου ένας άγγελος τον άγγιξε και του είπε «Σήκω, φάγε». Και κοίταξε προς τα πάνω και να κοντά στο κεφάλι του υπήρχε ψωμί ψημένο επάνω σε καυτές πέτρες και δοχείο με νερό. Και έφαγε και ήπια και ξαναπλάγιασε. Και ο άγγελος του Κυρίου γύρισε για δεύτερη φορά και τον άγγιξε και του είπε «Σήκω, φάγε, επειδή είναι μεγάλος ο δρόμος για σένα». Και αφού σηκώθηκε έφαγε και ήπιε και με τη δύναμη εκείνης της τροφής οδηπόρησε 40 ημέρες και 40 νύχτες μέχρι το Χορίβ, το βουνό του Θεού. Πολλές φορές κάποιες από τις εσωτερικές μας δυσκολίες μπορεί απλά να θέλουν ξεκούραση και καλή διατροφή. Μπορεί να συμβαίνει και αυτό. Αυτός ο άνθρωπος είχε περάσει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα ταλαιπωρίας και τώρα χρειαζόταν ύπνο και τροφή. Αυτό έκανε ο Θεός. Κάτσε να κοιμηθείς. Μετά μόλις σηκώθηκε, φάε και πιες. Τώρα τι ψωμί του έδωσε και τι νερό, δεν φαντάζομαι αυτό που τρώμε εμείς και πίνουμε, γιατί κάθισε μετά 40 μέρες και περπάτησε. Κάτι ειδικό ήταν αυτό. Κάτι πολύ, ένα τονωτικό. Κάτι τονωτικό του έδωσε. Και μετά είπε ξανακοιμήσου πάλι και ξαναφάγε πάλι. Και μετά από αυτό πήρε δύναμη. Αλλά ξέρετε, δεν πήρε μόνο δύναμη
σωματική, πήρε και ψυχική δύναμη. Δεν τον βλέπουμε πάλι να λέει θέλω να πεθάνω, αλλά προχωράει μέχρι να συναντήσει το Θεό άλλες 40 ημέρες και εκεί βέβαια ο Θεός είχε να του πει πολλά πράγματα και σημαντικά. Ναι, μπορεί μέσα στη ζωή μας να έχουμε ανάγκη από ξεκούραση, να έχουμε ανάγκη από ύπνο, να έχουμε ανάγκη, και αυτό δεν πρέπει να το αμελούμε. Και αυτά πρέπει να είναι μέσα στη ζωή μας στη σωστή ποσότητα και στη σωστή ποιότητα. Ιώβ 10ο κεφάλαιο, τα πρώτα 2 εδάφια. Ο Ιώβ ξέρουμε ότι περνούσε πολύ δύσκολα και λέει «Η ψυχή μου αηδίασε τη ζωή μου, θα παραδοθώ στο παράπονό μου, θα μιλήσω μέσα από την πικρία της ψυχής μου. Θα πω στο Θεό, μη με καταδικάσεις, δείξε μου, γιατί με δικάζεις». Αηδίασα, λέει, τη ζωή μου. Εδώ έχουμε το άκρο άοτο της υπόθεσης. Και μάλιστα λέει θα παραδοθώ στο παράπονό μου. Είχε μπει ένα παράπονο μέσα του, το λέει το παράπονο αυτό, το παράπονο μου είμαι τι φταίω και περνάω τέτοια δυσχέρεια. Γιατί ο Θεός μου συμπεριφέρεται με τέτοιο τρόπο, αυτό είναι το παράπονο του. Γιατί Θεέ μου συμπεριφέρεσαι με τέτοιο τρόπο. Τι έχω κάνει και τραβάω τέτοια δεινά. Αυτό είναι το παράπονο του και λέει θα παραδοθώ τώρα, θα αρχίσω τώρα αυτό το πράγμα μέσα μου να είναι μια συνεχής κατάσταση να ζητάω από το Θεό συνέχεια να μου απαντήσει γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα. Πάμε λιγάκι παρακάτω να δούμε τι συμβαίνει. Πώς τον βοηθάει ο Θεός. Ιώβ 38 και εδάφια 1 μέχρι 3. Τότε ο Κύριος απάντησε στον Ιώβ από τον ανεμοστρόβιλο και είπε «Ποιος είναι αυτός που σκοτίζει τη βουλή μου με ασύνετα λόγια. Ζώσε τώρα την οσφή σου ως άντρας, επειδή θα σε ρωτήσω και φανέρωσέ μου». Επειδή έχει τόσο μεγάλο παράπονο, ο τρόπος που ο Θεός εδώ πέρα εμφανίζεται είναι τρομερός. Καταρχήν ένας ανεμοστρόβιλος, δεν ξέρω αν έχετε καθίσει ποτέ κοντά σε ένα ανεμοστρόβιλο, αλλά δεν υπάρχει πιο, θα έλεγα έτσι, να το ζεις αυτό, πιο φοβερό πράγμα. Είναι φοβερή τρομάρα που μπορεί να έχεις. Ξέρω, υπάρχουν κάποιοι είναι κυνηγοί ανεμοστρόβιλων. Ψάχνουν να δουν που είναι και να πάνε κοντά να το φωτογραφίσουν στην Αμερική. Και είναι φοβερό. Ο θόρυβος, ο αέρας, όλο αυτό το φαινόμενο. Αλλά ο Θεός κάνει κάτι τέτοιο και του μιλάει μέσα από αυτό, μέσα από τον ανεμοστρόβιλο. Δηλαδή ο ανεμοστρόβιλος αρχίζει και μιλάει. Φανταστείτε τώρα τι φοβερό πράγμα είναι αυτό. Και του λέει, ασύνετα λόγια λες. Σκοτίζεις, του λέει, τη βουλή μου. Εγώ αποφάσισα να περνάς αυτή τη δυσχέρεια και εσύ κάθεσαι και παραπονιέσαι. Αυτό του λέει. Αλλά έλα, του λέει, τώρα σφίξε τη ζώνη σου, λέει, σφίξε τη ζώνη σου, έχω να σε ρωτήσω μερικά πράγματα. Και βασικά τον ρωτάει, αν θυμάστε, κάποια πράγματα για το πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν. Το σύμπαν. Και θέλει να του πει, κοίταξε, ξέρω τόσα πολλά πράγματα και εσύ ξέρεις τόσα λίγα, καημένε. Αφού του κάνει ο Θεός διάφορες ερωτήσεις, οι οποίες ξέρει πολύ καλά ο Θεός ότι αυτές οι ερωτήσεις δεν έχουν απάντηση από τους ανθρώπους και δεν απαντάει καθόλου. Λέει όμως το Θεό ότι τώρα, λέει, βάζω εδώ το χέρι μου στο στόμα μου και κάθω κάτω και λέω είμαι ένα ζώο και που δεν έχει νόηση. Ένα ανόητο ζώο είμαι που δεν καταλαβαίνω τι μου γίνεται. Θυμόμαστε ότι ο Θεός δεν σταμάτησε εκεί, έκανε πάρα πολλά άλλα πράγματα, τον βοήθησε πνευματικά να ανορθωθεί, έφερε αυτούς που τον ταλαιπωρούσαν να κάνει αυτός θυσία για αυτούς, να προσευχηθεί για αυτούς, έφτιαξε τις σχέσεις και μετά φυσικά του έδωσε όλα αυτά που του είχε πάρει και του τα έδωσε και σε μεγαλύτερο βαθμό. Όλα ό,τι του λείπανε του τα έδωσε πάλι ο Θεός, γιατί φυσικά ο Θεός
ξέρει να ευλογεί τους ευσεβείς. Αλλά το πιο ωραίο είναι, ξέρετε, ότι ο Θεός ακούει τη φωνή μας και ακούει τα προβλήματά μας. Ψαλμός 69, εδάφια 1 μέχρι 3, λέει ο Δαβίδ: «Σώσε με, Θεέ, επειδή νερά μπήκαν μέσα μου μέχρι την ψυχή μου. Βυθίστηκα σε βαθύ πυλό, όπου δεν υπάρχει στερεός τόπος για να σταθώ. Έφτασα στα βάθη των νερών και το ρεύμα με κατακλείζει. Ατώνησα κράζοντας. Ο λάριγκάς μου ξεράθηκε. Απέκαμαν τα μάτια μου από το να περιμένω το Θεό μου». Με λίγα λόγια, προσεύχομαι και δεν παίρνω απάντηση. Ατώνησα κράζοντας. Προσευχήθηκα, ξαναπροσευχήθηκα, έκραξα στην προσευχή μου, αλλά επειδή δεν πήρα απάντηση, ενώ εγώ ξανά και ξανά έκραζα, ατώνησα. Ξεράθηκε, λέει, το λαρίκι μου. Και τα μάτια μου, λέει, απέκαμαν. Ποιος ξέρει, έκλαιγε, φαίνεται, εκείνη την ώρα που ζητούσε τη βοήθεια του Θεού, έκλαιγε απεγνωσμένα, ζητώντας τη βοήθεια του Θεού. Είναι ο Ψαλμός 69, εδάφια 1 μέχρι 3. Με πολύ παραστατικό τρόπο μας εκφράζει μια εμπειρία που είχε δυσχέρειας. Και εμείς πολλές φορές κράζουμε στο Θεό και δεν έρχεται η απάντηση τότε που εμείς θα θέλαμε να έρθει. Καθυστερεί το ρολόι του Θεού. Καθυστερεί για μας, το δικό μας χρόνο, όπως τον βιώνουμε, γιατί ο Θεός είναι άχρονος και αμέσως απαντάει. Αλλά η απάντηση δεν έρχεται σε εμάς αμέσως, γιατί εμείς είμαστε μες στο χρόνο και θα το βιώσουμε όπως ο Θεός θέλει να το βιώσουμε μέσα στο χρόνο. Αλλά αυτός ο ψαλμός, κοιτάξτε τι λέει μετά παρακάτω, εδάφια 30 με 33. «Θα ενέσω το όνομα του Θεού με οδύ και θα τον μεγαλύνω με ύμνους». Αυτό βέβαια θα αρέσει στον Κύριο περισσότερο από μοσχαράκι που έχει κέρατα και νύχια. Οι ταπεινοί θα δουν, θα εφρανθούν και η καρδιά σας, εσάς που εξητείτε το Θεό, θα ζήσει. Επειδή ο Κύριος εισακούει τους πένητες και δεν καταφρονεί τους δεσμίους του. Το πρώτο που μας λέει είναι ότι έχει αποκάμει να φωνάζει και να μην παίρνει απάντηση, και μετά μας λέει ότι ο Κύριος εισακούει τους πένητες και δεν καταφρονεί τους δεσμίους. Τι σημαίνει αυτό, αδελφοί? Όταν εμείς κράζουμε στο Θεό, εκείνη την ώρα ο Θεός ήδη μας ακούει. Η απάντηση όμως δεν έρχεται άμεσα. Το ένα όμως που είναι σίγουρο είναι ότι ο Θεός εκείνη την ώρα μας ακούει. Και αυτό πρέπει να μας δίνει μέσα μας πεποίθηση και ειρήνη. Ευχαριστούμε τον Δαβίδ που εκφράζει όλο αυτό, γιατί ουσιαστικά μας εκφράζει μία εμπειρία. Ξεκίνησα με μεγάλη δυσχέρεια. Δεν έπαιρνα απάντηση. Μετά όμως ήρθε η απάντηση και κατάλαβα ότι ο Κύριος δεν καταφρονεί αυτούς που περνάνε δυσχέρειες. Αυτό μας λέει στο τέλος. Δεν καταφρονεί, λέει, τους δεσμίους του. Αυτούς που περνάνε από δεσμά, μπορεί να είναι αρρώστια, μπορεί να είναι κάτι άλλο, δεσμά, δυσχέρειες. Συνεχίζουμε να βλέπουμε ανθρώπους πίστης και πώς αντιμετώπισαν την αποθάρρυνση που ήρθε μέσα στη ζωή τους. Ιερεμίας, 15 κεφάλαιο 10 εδάφιο. «Αλίμονο σε μένα, μητέρα μου, επειδή με γέννησες άνδρα έριδας και άνδρα φιλονικίας μαζί με ολόκληρη τη γη. Ούτε τόκισα, ούτε με τόκισαν, και όμως ο καθένας από αυτούς με καταργέται». Σκεφτείτε να είστε σε μια χώρα που θέλεις να τη σώσεις, να τη βοηθήσεις να βγει από αυτό που θα γινόταν λίγο μετά από την καταστροφή.
και να θέλεις να τους σώσεις και να τους λες το σωστό και να σε καταριούνται, να σε βρίζουνε, να σε λιδωρούνε. Αφού λέει ο άνθρωπος, αλίμονο σε μένα μητέρα μου, επικαλείται τη μάνα του, επικαλείται, αλίμονο μου. Τι γεννήθηκα εγώ, λέει εδώ πέρα, ένας άνδρας να με καταριούνται και να είμαι ένας άνδρας φιλονικίας και έριδας, όλοι εναντίον μου. Και λέει, τι έκανα ο καημένος, ούτε τόκισα, ούτε δηλαδή έδωσα λεφτά να πάρω το τόκο, ούτε με τόκισα, ούτε χρωστάω σε κανένα, τίποτα. Και όμως ο καθένας τους με καταργέται. Αυτή ήταν, ξέρετε, η ταλαιπωρία του προφήτη. Στο ίδιο κεφάλαιο 15, εδάφιο 20, μιλάει ο Θεός. Τώρα είναι μια απάντηση σε αυτό που λέει. Θα σε κάνω σε αυτόν το λαό ισχυρό χάλκινο τείχος και θα σε πολεμήσουν, όμως δεν θα υπερισχύσουν εναντίον σου, επειδή εγώ είμαι μαζί σου για να σε σώζω και να σε ελευθερώνω, λέει ο Κύριος. Άκουσε, του λέει, τα έχεις αυτά και δεν σου λέω ότι δεν θα τα έχεις, αλλά θα σε κάνω σαν χαλκό. Θα στα λένε και εσύ θα είναι σαν να τα βαράνε πάνω σε ένα ντουβάρι χάλκινο. Και να ξέρεις, θα σε πολεμήσουν, αλλά δεν θα υπερισχύσουν, δεν θα πεθάνεις. Όποτε συνέβαινε κάτι και στο πηγάδι που τον ρίξανε και στη φυλακή που τον βάλανε και ό,τι και να συνέβη, και πάντοτε ο Θεός ήταν εκεί να τον ελευθερώνει με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Πάντοτε έβρισκε κάποιον να τον βοηθήσει, να τον βγάλει από το πηγάδι, να τον βοηθήσει μες στη φυλακή. Πάντοτε ο Θεός είχε κάποιον μέσα στις δυσχέρειες που πέρασε ο Ιερεμίας να τον φροντίζει τον Ιερεμία. Και όταν ο Βαβυλώνιος ο βασιλιάς κατέλαβε την περιοχή, όπως είχε πει ο Ιερεμίας, είπε, προσέχετε, φροντίστε τον προφήτη και κάντε ό,τι σας πει αυτός. Θέλει να μείνει μαζί μας, θέλει να φύγει, ό,τι θέλει ας κάνει αυτός ο προφήτης. Βλέπετε πως ο Θεός φροντίζει, αλλά ο προφήτης πέρασε ασύλληπτα δεινά. Οι μαθητές προς Εμαούς, Λουκάς 24, 17 εδάφιο. Και τους είπε, ποια είναι αυτά τα λόγια που συνομιλείτε μεταξύ σας καθώς περπατάτε και είστε σκυθροποί? Και το απαντάνε στο εδάφιο 21, εμείς ελπίζαμε ότι αυτός είναι εκείνος που επρόκειτο να λυτρώσει τον Ισραήλ. Αλλά και σε όλα τούτα σήμερα, αυτή είναι η τρίτη μέρα αφού του έγιναν αυτά. Τρίτη μέρα από τότε που πέθανε. Είχαμε, του λένε, μια ελπίδα ότι αυτός είναι ο Μεσσίας. Και τι αυτό, όχι μόνο δεν έγινε βασιλιάς, αυτόν το σκοτώσανε με το χειρότερο τρόπο. Πάει η ελπίδα μας που είχαμε μέσα στην καρδιά μας. Ξέρετε πόσο άσχημο είναι να έχουμε κάποια ελπίδα και να μην πραγματοποιείται. Μέσα στην πνευματική μας ζωή να έχουμε κάποια ελπίδα. Και αυτός είπε σε αυτούς, Λουκάς 24, είμαστε εδάφια 25 μέχρι 27. «Ω ανόητοι και βραδείς στην καρδία, στο να πιστεύετε σε όλα όσα μίλησαν οι προφήτες, δεν έπρεπε ο Χριστός να τα πάθει αυτά και να μπει μέσα στη δόξα? Και αφού άρχισε από τον Μωυσή και από όλους τους προφήτες, τους εξηγούσε τα γραμμένα για τον εαυτό του σε όλες τις γραφές». Πολλές φορές, ξέρετε, η λύση του προβλήματος βρίσκεται μέσα στο Λόγο του Θεού. Θα σας έχει τύχει, πιστεύω, να περνάτε από μια δύσκολη φάση και καθώς μελετάτε το Λόγο του Θεού να βλέπετε ένα εδάφιο που έδωσε φως στη δυσχέρειά σας. Όταν περνάτε από δυσχέρειες, ας διαβάζετε το Λόγο του Θεού. Ο Κύριος αυτό που έκανε, τι έκανε? Τους άνοιξε, λέει, το μυαλό να καταλαβαίνουν τις γραφές και τους εξηγούσε τι λέγανε οι γραφές γι' αυτό.
Τους πήγε εκεί, για παράδειγμα, στον Ισαΐα, στο 53 κεφάλαιο και τους είπε, δεν έλεγε ότι αυτός θα βαστάξει τις αμαρτίες και τις ασθένειες, ότι θα θανατωθεί, δεν έλεγε όμως ότι θα αναστηθεί? Όλα αυτά που έλεγε τα διαβάζετε τόσα χρόνια, δεν έχετε καταλάβει τίποτε. Τους εξηγούσε τις γραφές. Και όπως τους εξηγούσε, λέει ότι κάποια στιγμή που μιλάνε και πάνε στους άλλους μαθητές, λέει, δεν καιγότανε, λέει, η καρδιά μας όταν τα ακούγαμε αυτά. Πιάναν τόπο αυτά μέσα τους, αυτά τα λόγια που τους εξηγούσε ο Κύριος. Απόστολος Παύλος, πράξεις 27, εδάφια 19 μέχρι 20. Και την τρίτη ημέρα με τα ίδια μας τα χέρια ρίξαμε τα σκεύη του πλοίου, και επειδή για πολλές μέρες δεν φαίνονταν ούτε ήλιος ούτε αστέρια, ο δε βαρύς χειμώνας συνεχιζόταν, αφαιρεί το πλέον από μας κάθε ελπίδα σωτηρίας. Ήτανε τόσο δραματικά τα πράγματα στο πλοίο, αφαιρέθηκε από εμάς κάθε ελπίδα σωτηρίας. Τελείωσε, λέει. Θα πεθαίναμε. Παρότι προηγουμένως, στο 23 κεφάλαιο των πράξεων, του είχε υποσχεθεί ο Κύριος ότι θα δώσει τη μαρτυρία του στη Ρώμη, και το ήξερε λοιπόν ότι δεν μπορούσε να πεθάνει από πνιγμό, γιατί έπρεπε να πάει στη Ρώμη. Τι συνέβηκε όμως παρακάτω? Μιλάει λοιπόν στα επόμενα εδάφια από 22 μέχρι 24 και λέει στο πλήρωμα, σας προτρέπω να έχετε θάρρος, επειδή καμιά ψυχή από εσάς δεν θα χαθεί, παρά μονάχα το πλοίο, επειδή αυτή τη νύχτα φάνηκε σε μένα ένας άγγελος του Θεού, του οποίου είμαι, τον οποίον και λατρεύω, και μου είπε, μη φοβάσαι Παύλο, πρέπει να παρασταθείς μπροστά στον Καίσαρα, και δες, ο Θεός χάρισε σε σένα όλους αυτούς που πλέουνε μαζί σου. Καθώς κάθε ελπίδα έφυγε σωτηρίας, ήρθε ένας άγγελος και του είπε, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Να ξέρεις ότι δεν πρόκειται να πεθάνεις. Και μάλιστα θα σου πω κάτι, όχι μόνο εσύ, κανένας δεν θα πεθάνει, γιατί ο Θεός τους χαρίζει σε σένα αυτούς. Γιατί ξέρετε, τόσο καιρό που ήταν παρέα, είχαν αναπτύξει και δεσμούς μεταξύ τους, φιλίας. Και ο Θεός του λέει, όλους θα τους αφήσω. Κανείς δεν θα πεθάνει. Αλλά το πλοίο θα καταστραφεί. Τώρα πώς γίνονται αυτά τα δύο, και το πλοίο να καταστραφεί και κανείς να μην πάθει τίποτε? Όμως ο Παύλος ήξερε ότι έτσι θα γίνει, και έτσι ακριβώς έγινε. Αυτό το παράδοξο φαινόμενο. Το πλοίο καταστράφηκε, αλλά αυτοί που ήταν μαζί με τον Παύλο δεν πάθανε τίποτε. Γιατί? Ο Θεός του το είπε. Θα παρασταθείς μπροστά στον Καίσαρα. Αυτή είναι δεύτερη και τρίτη φορά που του το έχει πει. Η ζωή μας εξαρτάται αποκλειστικά από τον Θεό. Ο Χριστός έχει τα κλειδιά του Άδη και του θανάτου. Και αυτό πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας, γιατί μπορεί να κινδυνεύσει κάποια στιγμή και η ζωή μας ακόμα. Είναι και αυτό ένα πιθανό. Τέλος, ο Κύριος, και αυτός πέρασε από αποθάρρυνση. Ματθαίος 26, εδάφια 37 και 38, και αφού παρέλαβε τον Πέτρο και τους δύο γιους του Ζεβεδαίου, άρχισε να λυπάται και να αδειμονεί. Τότε τους λέει, η ψυχή μου είναι περίλυπη μέχρι θανάτου, μείνετε εδώ και αγρυπνείτε μαζί μου. Ο Κύριος ήταν πλήρης Πνεύματος Αγίου. Ο Κύριος ήξερε πάρα πολύ καλά τα μυστικά της πνευματικής ζωής. Τα γνώριζε πολύ καλύτερα από μας. Όμως και αυτός, η ψυχή μου είναι περίλυπη μέχρι θανάτου. Και τι συνέβηκε? Μας το λέει παρακάτω. Και φάνηκε, λέει, σε αυτόν ένας άγγελος από τον ουρανό, ενισχύοντάς τον. Είχε ανάγκη και ο ίδιος ο Κύριος Ιησούς Χριστός, πλήρης Πνεύματος Αγίου, είχε ανάγκη να πάει ένας άγγελος
να φανεί σε αυτόν, φάνηκε λέει ο άγγελος και τον ενίσχυσε. Τι ακριβώς ενίσχυση του έκανε δεν μας λέει, του μίλησε, τον ακούμπησε και του έδωσε υπερφυσική δύναμη, δεν ξέρουμε τι έκανε ο άγγελος, αλλά έτσι λέει, ένας άγγελος που τον ενίσχυσε από τον ουρανό για να μπορέσει να ανθέξει όλη την επικείμενη ταλαιπωρία που ερχότανε. Ο Θεός τα παιδιά του δεν θα τα αφήσει, δεν θα τα εγκαταλείψει. Όσο δύσκολα και αν είναι τα πράγματα, έχει τρόπο ο Θεός να δώσει στήριξη και βοήθεια. Και όταν περνάμε από αποθάρρυνση να θυμόμαστε, όλοι οι άνθρωποι του Θεού, από τον Κύριο μέχρι τον τελευταίο δούλο του, πέρασαν από την αποθάρρυνση. Και όλοι πήρανε από το Θεό τη δύναμη να μπορέσουν να βγουν από την αποθάρρυνση και να προχωρήσουν στη ζωή της πίστης. Ο Κύριος να ευλογήσει το λόγο του μέσα στην καρδιά μας.